Μια από τις πιο συχνές ερωτήσεις που ακούμε είναι τι πετσέτες να πάρω. Όλοι μας αγαπάμε τις αφράτες και μαλακές πετσέτες. Εσύ, τι γνωρίζεις για αυτές? Το βασικό κριτήριο για την επιλογή της πετσέτας μπάνιου είναι το βάρος της. Όσο μεγαλύτερο είναι το βάρος, τόσο πιο απορροφητική, πιο ανθεκτική και πιο απαλή στην υφή είναι μια πετσέτα. Οι ελαφριές πετσέτες 200 έως 400 γραμμαρίων στεγνώνουν πιο γρήγορα και πιάνουν λιγότερο χώρο αφού είναι πιο λεπτές. Οι πετσέτες μεσαίου βάρους 400 έως 600 γραμμαρίων έχουν ισορροπημένη απορροφητικότητα και αίσθηση και γι' αυτό είναι η συνηθέστερη επιλογή. Οι πετσέτες μεγάλου βάρους ή οι πετσέτες πολυτελείας, όπως χαρακτηρίζονται οι 600 έως 800 γραμμαρίων, είναι πιο αφράτες και έχουν πιο πλούσια και πολυτελή υφή. Είναι πιο απορροφητικές, όμως στεγνώνουν λίγο πιο αργά από τις προηγούμενες. Επόμενο κριτήριο είναι η ποιότητα. Η συνηθέστερη επιλογή είναι το γνωστό σε όλους βαμβάκι, καθώς προσφέρει απορροφητικότητα, απαλότητα, ανθεκτικότητα και είναι υποαλλεργικό. Μια νέα και ιδιαίτερη κατηγορία είναι οι πετσέτες από ίνες μπαμπού, οι οποίες έχουν φυσικά απορροφητικές ιδιότητες και χαρακτηρίζονται από την υψηλή απορροφητικότητα, την μοναδική απαλότητα, τις αντιβακτηριδιακές ιδιότητες και τη μεγάλη διάρκεια ζωής. Τέλος, μια άλλη αγαπημένη κατηγορία είναι οι πετσέτες από μικροίνες που χρησιμοποιούνται περισσότερο στο γυμναστήριο και στο μπάνιο στη θάλασσα. Πρόκειται για ελαφριές πετσέτες με υψηλή απορροφητικότητα που στεγνώνουν πολύ γρήγορα. Εσύ, ποια πετσέτα θα διαλέξεις? Βρες τις όλες στο Σπίτι Shop.